Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας, επληρώθη η γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύ. Σοφία,
καθίσονται άρχοντες εξ αυτών. Τις αναγγελεί ταύτα εν αυτής, είτε εξ αρχής της ακουστά ποιήσει ημίν, αναγέντωσαν τους μάρτυρας αυτών και δικαιωθήτωσαν και υπάκωσαν αληθή. Ευλογητός ο Κύριε Θεός των Πατέρων ημών και νεκρών και δοξασμένων το όνομά σου προς τους αιώνας. Αμήν. Και είναι Κύριε Θεός εκ εμάς να τα απέλπισαν και ψέρε. Ευλογητός ο Κύριε δίδαξον τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνηθισόν τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε φώτισόν της κυβασής σου. Κύριε το αιρεός σου τον έρωτα του. Τα έργα του χειρών σου μη παρήδεις. Εσύ πρέπει
θεωρούμεν ευλογίαν Θεού, ότι εις ημάς των ελάχιστον εν επισκόπης, έλαχεν ο κλήρος, να προωθήσομεν δυσιτελώς την αναγνώριση και την κατάταξη εν το αγιολογείο της Ορθοδόξου Εκκλησίας, τον οσιομάρτυρα Εφρέμου. Ο Άγιος Εφρέμ ο Θαυματουργός υπέστη πολλά και μεγάλα μαρτύρια εις την Ιεράν Ταύτην ημωνήν, ως την ημέρα που σταυρώθηκε ανάποδα από τους Τούρκους σε μια πουριά της Μονής, η οποία διασώζεται μέχρι και σήμερα, και παρέδωσε την Αγία του Ψυχή στον Κύριον την 5η Μαΐου του έτους 1426. Να πως περιγράφει το συναξάριο την έβρεση του Ιερού Αυτολειψάνου. Τα περί αυτού ετέλουν άγνωστα και αφανή πλήστον εν αυτόν περιόδης, κατακαλυπτόμενα το βυθό της σιωπής και της λύθης. Θεία δε επινεύσει και ροπή εν έτη 1950, κινηθήσα η της Μονής ηγουμένη εις εκκλήσεις Μακαρία, επιήσα το ανασκαφάς εν διεκείσε αυλή, ένθατη 3η Ιανουαρίου μηνός, ανέβρατο εν πολύ εκπλήξη και θάμπη ιερό, λείψανα οσίου ανδρός, ουράνιον εκπέμποντα εγωδίαν και οσμήν. Διαπορούσα και ευχομένη κίνος άρα εις συντάφτα, εφάνει θαυμαστός και ιεροπρεπής μοναχός, ώστις τα πάντα δίλαπεπήγηκε την κλίση, την βαρβαρική επιδρομή, το μαρτυρικό τέλος. Έτσι δε ότι τα ευρεθέντα οστά ανήκουν αυτό. Έκτοτε, ο Σιωμάρτης Εφρέμ ο Νέος, δοξαστής παρακυρίου, λίστα θαύματα ενεργή της επικαλουμένης αυτών και παντίας νόσους θεραπεύει, και κατώναρ και καθήπαρ, πολλάκις φαινόμενος, βοηθεί και αλήγει τις ανανάγκες, τη δεδομένη παρά του Κυρίου αυτό χάριτη. Την εικόνα του πρώτος την αγιογράφησε ο μακαριστός αγιογράφος και συγγραφέας Φώτης Κόντογλου, ο οποίος πολύ αγαπούσε και ευλαβήτω τον Άγιο και ζήτησε να ταφεί στην Ιερά Μονή. Έμφορτος ιερών εμπειριών και συγκινήσεων, πεπληρωμένος δε πνευματικής χαράς και αγαλιάσεως εκ του γεγονότος τούτου και της παρουσίας εντάφθα αντιπροσωπείας συνοδικών αδελφών αρχιερέων δια των εορτασμών της μνήμης αυτού, απευθύνοντας πολλάς ευχαριστίας τούτε πιστού λαού, του ευαγούς κλήρου, της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως και εμού προσωπικός, δια την ολόθυμον αποδοχή του αιτήματος ημών, ή να συνερυθμιθεί της Αγίας της Ορθοδόξου Εκκλησίας, ο Σιωμάρτης Εφρέμ ο Νέος, ο εν πόρια νόμων και εν τη Ιερά Μονή Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, της Μητροπολιτικής ημών Περιφερείας, Θεοφιλός Ασκήσας και Μαρτυρικός Τελειωθής, εις τον Παναγιώτατον Οικουμενικών Πατριάρχην, Κύριον Βαρθολομαίων, τον Μακαριώτατον Αρχιεπίσκοπον Αθηνών και πάσης Ελλάδος Κύριον Ιερώνυμων και Πρόεδρον της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας ημών και εις τους σεβασμιωτάτους συνοδικούς αρχιερείς. Και εν ευγνωμοσύνη πολύ εύχομαι, όπως ο ενδοξαζόμενος εν της Αγίας του ουράνιος της Εκκλησίας Δομήτωρ και Κυβερνήτης, διαπληκτριών του Αγίου Σιωμάρτυρος Εφρέμ του Νέου, διαφυλάττει αυτούς εν υγεία, ασθενφή, επί μακράς περιόδους εν εαυτόν, ενδυναμείται και κρατήνει αυτούς προς δόξαν του Αγίου αυτού ονόματος και εύκλειαν της Αγιωτάτης ημών Εκκλησίας.